Πριν φτάσουμε όμως στο έπαθλο φαγητού, να περάσω στην κόκκινη ομάδα η οποία είχε μια αποχώρηση της Ανθής Αλαγκούδη. Νίκο Μπάρτζη, αποχώρηση της Ανθής Αλαγκούδη. Εμείς θα μπούμε, θα παίξουμε γενικά, δεν είναι εδώ η Ανθή, εμάς δεν μας επηρεάζει κάπου. Όταν είδα τα πρόσωπά σας, όταν ανακοινώθηκε το όνομα της Ανθής, μακάρι να είχα ένα replay να το ξαναδώ την απογοήτευσή σας. Άμα μιλάς σε μένα, εγώ θα επέλεγα να φύγει η Σοφία. Τώρα όμως κοίταγα εσάς και ήσασταν όλοι, δεν μιλιώσασταν που σου λέω, άκουσε με. Πώς τους πετσόκοψες έτσι ρε μαλάκα. Φίλε, είσαι φοβερός, τα πας από εδώ, τα πας από εκεί, έχεις πολύ ταλέντο σε αυτό. Να λύσεσαι. Ακόμα και ο Τριαντάφυλλος το ξέρει ότι γελάει με σένα, λογικά. Τι λες ρε μαλάκα. Ξέρουμε, αλλά σαν παρουσία για μένα προσωπικά ήταν μια πάρα πολύ ευγενική παρουσία. Και σίγουρα θα μας λείψει από το παιχνίδι. Πήγαινε στο καθρέφτη. Κοίτα την μάπα σου κατευθείαν και πες. Μήπως ήμουν μαλάκα. Αλλά αυτή είσαι.